Και τώρα θέλω να μου πεις, να κοιτάξεις το φακό και να μας πεις, αν έχεις μπροστά σου ένα γονιό που είναι πολύ κουρασμένος, πελαγωμένος, ταλαιπωρημένος από 1000 προβλήματα, που δεν ξέρει τι σημαίνει προσωπική ανάπτυξη, που δεν έχει ασχοληθεί καθόλου με αυτό το τομέα και είναι έτοιμος να τα παρατήσει ή να συγκρουστεί. Ποιο είναι το ένα πράγμα που θα ήθελες να το κοιτάξεις στα μάτια και να του πεις? Δεν είναι ένα πράγμα, είναι πολλά. Οπότε θα ξεκινήσω με μια ερώτηση. Θα το πάω και θα δώσω την απάντηση όσο καλύτερα μπορώ. Ωραία. Σε ακούμε λοιπόν. Θα τον κοιτάξω λοιπόν και θα του πω: ζεις πραγματικά ή απλά επιβιώνεις? Και στη συνέχεια θα του πω: πότε για τελευταία φορά άκουσες τις ανάγκες σου? Πότε είπες ένα μπράβο στον εαυτό σου για κάτι που πέτυχες? Και πότε συμπόνεσες στον εαυτό σου για κάτι που σε δυσκόλεψε? Γιατί ο γονιός είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Σήμερα πρέπει να είναι τέλειος, οπότε σηκώνει ένα τεράστιο βάρος στην πλάτη του. Καλό είναι να τα αφήσει στην άκρη. Όπως λέει και ο Γκαμπόρ Ματέ, ότι όσο καλός και τέλειος γονιός κι αν είσαι, το παιδί κάποια ώρα για τους δικούς του λόγους θα έχει μία δυσκολία ή πολλές δυσκολίες, οπότε κάποια στιγμή και εκείνο θα ξεκινήσει τη δική του διαδρομή στην προσωπική ανάπτυξη, στην αυτογνωσία, στη θεραπευτική και ό,τι άλλο χρειάζεται. Άρα feel free ρε παιδί μου να είσαι ο εαυτός σου και να μπορέσεις, εννοείται, να κάνεις ό,τι χρειάζεται για σένα για να είσαι καλά και όχι να είσαι τέλειος, αλλά να είσαι παρόν, να είσαι εκεί την ώρα που είσαι με το παιδί σου. Ο χρόνος που έχεις 1 ώρα την ημέρα να είσαι με το παιδί σου, αυτή τη 1 ώρα να είσαι 100% εκεί. Να μην έχεις και το κινητό από δίπλα να το κοιτάς.